Θέλεις να παίξουμε? Αν βρίσεις 3 γεύσεις, το παγωτό σου είναι τζάμπα. Πάμε. Μην κρυφοκοιτάς. Sorry. Καϊμάκι, Ναι, το βρήκες. Τέλεια. Επόμενο. Ορίστε. Μπανάνα. Πολύ καλό. Τέλεια. Τώρα πάμε και στο τελευταίο. Ορίστε. Έλα, θα σου δώσω μία βοήθεια. Έχει σαν βάση εσπρέσο. Τιραμισού είναι. Τέλεια! Τα παγωτά μας φτιάχνονται με αγνά υλικά και έχουμε πάνω από 60 γεύσεις παγωτού. Θα μας βρεις σε 5 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Εσύ μπορείς να βρεις τις γεύσεις με κλειστά τα μάτια. Έλα σε ένα από το μακαλούνι να το δούμε.